Τα επόμενα δύο αγαπημένα είναι των τελευταίων μηνών του 15, αλλά δεν μπορούσα να μην τα βάλω μέσα. Παιδιά, είναι οι κολόνιες με καρύδα και βανίλια από το site Οδός Αρωμάτων, και στο προηγούμενο βίντεο που σας τα έχω δείξει σας είχα πει ότι είναι κάπου από Θεσσαλονίκη γύρω, αλλά τελικά είναι από Εύβοια, παραπληροφόρηση ήμουνα. Έχουν πάρα πολύ καλή διάρκεια, ειδικά άμα ψεκάσετε τα ρούχα σας, τα μυρίζουν μέχρι να τα ξαναπλύνετε, δεν φεύγει με τίποτα η μυρωδιά από τα ρούχα, αλλά δεν έχουν την διάρκεια όπως μια βαριά κολόνια βραδινή, ας πούμε. Έχουν, όπως καταλαβαίνετε, βανίλια και καρύδα, πάρα πολύ γλυκές μυρωδιές, όποτε τα φοράω δεν υπάρχει περίπτωση να μην σχολιάσει κάποιος για το τι φοράω, και θα σας πω μόνο ένα σκηνικό και θα καταλάβετε. Ήμουν τις προάλλες στο σούπερ μάρκετ και πάω μπροστά στο ταμείο να πληρώσω, ήθελα να πάρω τη βαφή μαλλιών μου. Η οποία βαφή μαλλιών μου είναι και αυτή στα αγαπημένα μου τώρα που το σκέφτομαι, αλλά δεν την έχω να τη δείξω. Είναι η Vela Collection 7744, θα είναι πάντα στα αγαπημένα μου, δεν την αλλάζω 3 χρόνια, αυτή χρησιμοποιώ. Λοιπόν, για τις κολόνιες. Είχα πάει να πάρω τη βαφή μαλλιών μου και κάθομαι μπροστά στην πολίτρια, η οποία πολίτρια στο ταμείο κάτι έκανε εκείνη τη στιγμή και ούτε καν με είδε, γιατί ήμουν και εγώ πάρα πολύ αθόρυβη και ήταν σκυμμένη και κάτι μετρούσε κάποιες αποδείξεις. Και παιδιά, κάνει ένα. Και γυρνάει, σηκώνει μάλλον το βλέμμα της, με κοιτάει και μου λέει: εσύ μυρίζεις έτσι. Δηλαδή, παιδιά, γύρισε να με κοιτάξει από τη μυρωδιά, δεν με είδε η κοπέλα. Και της λέω: εξαρτάται τι εννοείς. Και μου λέει: λες και άνοιξε μόλις ένας φούρνος με κέικ μπροστά μου. Και λέω: ναι, εγώ είμαι. Και φορούσα τη βανίλια εκείνη τη μέρα και μου λέει: απίστευτο αυτό που φοράς. Και της λέω: ναι, όλοι μου το λένε. Οπότε μπορείτε να καταλάβετε ότι είναι μια μυρωδιά η οποία αρέσει σε όλους. Δηλαδή, σε ποιον δεν αρέσει να μυρίζει σαν γλυκό.